οι δεύτερες επιθέσεις που κάνει η USA Team. Το Χούκα το Λάζο, καλάθι. 2-0 μπροστά η Εθνική. Καταπληκτική άμυνα από τον σέντερ των Clippers. Κλέβει ο Χατζιβρέτας και πάμε στον ευνηδιασμό. Προσοχή, Χατζιβρέτας στην Καρφώνη. Η καλύτερη επιλογή για τον Νίκο. Προσπαθούν να πιέσουν οι Αμερικανοί. Το έχει ο Φώτης στο σουτ. Το έχει, ναι. 50-43. Σιγά σιγά προηγούμαστε σε όλες τις στατιστικές κατηγορίες. Η ζώνη προσπαθεί ο Χάινριχ. 50-46. Να ο ευνηδιασμός στο κάρφωμα. Όχι, το lay-up. Διαμαντίδης. Θα το πάει μέχρι το τέλος. Για 3. 62-50. Διαμαντίδης το pick and roll. Ο Δήμος. Εύκολα, πολύ εύκολα. Πανούλης. Μένει χρόνος. Εάν αποφασίζει να σουτάρει ο Βασίλης. Τέτοια περίπτωση ας πούμε. Κακιούζης για 3. Το επιθετικό rebound από τον LeBron James. Περνάει ο Άντονι, Wade Καρβόνι. 80-71. Να το τώρα πάλι. Το θέλουμε αυτό το καλάθι, Βασίλη. Ναι, μετράει. το πήραμε. Το πήραμε, Βασίλη. Μετράει και φάουλ. 89-83. 3 λεπτά ακόμα. Πρέπει να αντέξουμε. Σπανούλης αλλάζει χέρι στον αέρα. Μυθική κίνηση. 91-83. Συνεχίζουν οι Αμερικάνοι να μην δίνουν καμιά βοήθεια στην άμυνα και να μην έχουν το ψηλό μέσα κάτω από το στεφάνι. Χάινριχ για 3, η απάντηση. 91-86. Είναι η μόνη θέση αυτά τα αγωνιαία τρίποντα που οι Αμερικανοί είναι επικίνδυνοι απέναντι σε ζώνη. Είτε με τον Τζόνσον είτε με τον playmaker των Bulls τώρα, τον Χάινριχ. Στους 5, 91-86, 2 και 27. Θρίλερ. Δεν πρέπει να χαθεί ευκαιρία. Σπανούλης. Πετάει την μπάλα στον Παπαλουκά, 5 Σκορτσανίτης φάουλ. Και μήπως αντιαθλητικό, κύριε Φακίνη. Αντιαθλητικό. Μπράβο. Βρέθηκε ο ψηλός στο center for με αντίπαλο τον playmaker. Να το Χάινριχ που βλέπετε εδώ, τον playmaker των Bulls. Είναι σε αυτές τις κοινής ελληνικής ομάδας, σε οργανωμένες επιθέσεις, αντίθεση με τους Αμερικανούς που πάνε στο 1-1. Λοιπόν, Ελλάς, φωνάζουν οι Λιθουανοί, οι Αργεντινοί, οι Ισπανοί, οι Ιαπωνέζοι, όλος ο κόσμος. Μένουν ακόμα 2 λεπτά και 17 δευτερόλεπτα για να ολοκληρωθεί η συγγραφή του μεγαλύτερου έπου στην ιστορία του ελληνικού ομαδικού αθλητισμού. Άστοχο και αυτό, φέρνοντας οι Αμερικανοί την μπάλα κοντά στο καλάθι με ατομικές ενέργειες. Αύξησαν το ποσοστό, πέρασαν για πρώτη φορά το 60% στο παιχνίδι μετά από το πρώτο δεκάλεπτο και αυτό πλησίασαν την ελληνική ομάδα. Λοιπόν, μετά το αντιαθλητικό φάουλ, 91-86, μπάλα ξανά για την εθνική. Διαμαντίδης. Δεν υπάρχει δικαίωμα στο λάθος τώρα. Σπανούλης. Κλείνει ο Τζόνσον. Έλα Βασίλη! Έλα Βασίλη! 94-86. Αυτός είναι ο Σπανούλης. Αυτή είναι η ρουκέτα του Χιούστον. Αυτός είναι ο παίκτης που θα απολαμβάνουν δυστυχώς μόνο οι Αμερικανοί από την επόμενη χρονιά. Στους 21 πόντους του Σπανούλης με 3 στα 5 δίποτα, 3-5 τρίποτα, 6-7 βολές και μία assist. 94-86, διαφορά στους 8. 17 δευτερόλεπτα για τους Αμερικανούς. Πιέζει ο Παπαλουκάς. Πάντοτε σε άμυνα ζώνης. Σε αυτή την σοφή επιλογή του Δράκου. Παραλίγο να ξανακλέψει με τα ακροδάκτυλα ο Θοδωρής. 6 δευτερόλεπτα. Λεμπρόν. Πηγαίνει μπάλα στο Wade. 3, 2, 1. Rebound. Rebound. Ναι. Νομίζω ότι... Πάμε καλά. Νομίζω τελείωσε το μάτς. Μόνο η Ελλάδα μπορεί να γυρίσει τέτοιο μάτς. Αλλά η Ελλάδα είναι πάνω τώρα. Είναι από πάνω. 1-20 ακόμη. Με το Σπανούλι να κάνει γιογιό συμπαίκτες και αντιπάλους τους την επόμενη χρονιά. Υπήρχε φάουλ εκεί. Φεύγουν οι Αμερικανοί στον ευνηδιασμό. Wade αφήνει την μπάλα. 94-88. Ακόμη 68 δευτερόλεπτα. 68 δευτερόλεπτα για να γραφτεί μεγαλύτερη ιστορία. Η λαμπρότερη. Στη μεγαλύτερη πρόκληση στα χρονικά του ελληνικού ομαδικού αθλητισμού. Περνάει ο Διαμαντίδης. Κακιούζης για 3 μπροστά τον Τζόνσον. Επιθετικό rebound από τον Μίτσο. Ελέγχουμε το μάτς απόλυτα αυτή τη στιγμή. Απόλυτα. Έχει τελειώσει το μάτς. Έχει τελειώσει. Στα 44 δευτερόλεπτα η ελληνική ομάδα δεν μπορεί να αυτοκτονήσει. Έβαλε ο Σιζεύσκι το LeBron James να μαρκάρει τον Έλληνα που κατεβάζει την μπάλα. Και με το Διαμαντίδη και με το Σπανούλη έχασε 2 φορές την μπάλα. Δεν ήταν ποτέ, πιστέψτε μας. Δεν είναι ότι μετά τον πόλεμο όλοι γίνονται στρατηγοί. Όποιος μπορούσε να αφουγκραστεί πράγματα στην ελληνική αποστολή ήταν βέβαιος ότι κανείς από αυτούς δεν το έβλεπε ως απίθανο. Αυτό που
θα συμβεί από στιγμή σε στιγμή. 95-88. Η Εθνική θα ρίξει κατοστάρα στους Αμερικανούς. Θα τους πετάξει έξω από το τελικό. Έκανε τους Αμερικανούς να δείξουν όλες τις αδυναμίες τους. Σε αυτό το μάτς δείξαν όλες τις αδυναμίες τους. Χάινριχ. Καλάθι 3 πόντων με τον Σκορτσανίτη πάνω του. Πιέζουν οι Αμερικανοί. 95-91 φάουλ. Πρέπει να βάλουμε τις βολές τώρα. Ακριβώς. Όλη η ιστορία είναι ψυχραιμία στις βολές. Τι έχουμε στις βολές, Δημητρή? Στις βολές έχουμε μέχρι στιγμής εμείς 17-27-63%. Ούτε καλά ούτε άσχημα. Και αλλαγή της Ατσαρής θα περάσει στη θέση του Σκορτσανίτη γιατί θέλει ένα πιο ευέλικτο ψηλό, ένα γρήγορο για να κυνηγήσει τους γρήγορους Αμερικανούς. Ρίσκαρε πολύ ο Σιζεύσκι, μείωσε τη διαφορά με αυτό το επιθετικό γενναίες σχήμα χωρίς καθόλου ψηλό. Μα ούτε μια κίνηση κοντά στο καλάθι. Έχουν να πετύχουν καλάθι κάτω από τη Στεφάνη από τα 3 καρφώματα του Χάουαρντ στο ξεκίνημα του αγώνα. Βάλτης και τις 2, Μιχάλη. 96-91. Ο αρχηγός τους 12, 14 ο Σκορτσανίτης, 22 ο Σπανούλης, 12 ο Διαμαντίδης. 12 ασίστ ο Παπαλουκάς. Δεν κοίταζε, είχα κρύψει τα μάτια μου, την έβαλε. Την έβαλε. 97-91 στα 35 πριν από τη λήξη. Λοιπόν, η μπάλα στα χέρια του Λεμπρόν. Πηγαίνει πάνω το Φώτσι να τον ακολουθήσει. Εκεί, το rebound. Το παίρνει τελικά και αφήνει την μπάλα στο καλάθι ο Λεμπρόν Τζέιμς. 97-93. Στα 27. Πιέζουν σε όλο το γήπεδο. Όπα, να το λάθος. Είναι παράβαση 5 δευτερολέπτων. Πέρασαν 5 δευτερόλεπτα. Και δεν έγινε επαναφορά της μπάλας από τη βασική γραμμή. Αυτό είναι. Θέλει προσοχή το τρίποντο από τον Κάρμελο Άντονι. Το rebound του Φώτσι. Φάουλ. Ο Φώτσις διορθώνει αμέσως την προηγούμενη απροσεξία του. Διότι έχει τα αθλητικά προσόντα και το άλμα να πηδήσει όσο χρειαστεί για να αρπάξει την μπάλα. 23 αμυντικά rebound για την Ελλάδα, 18 για τους Αμερικανούς. Το ξαναλέω. 23 για τους Έλληνες, 18 για τους αλτικότατους παίκτες του NBA. Έβγε, Αντώνη, έβγε. Αυτή είναι η ομάδα μας. Φώτσι στους 8. 98-93. Μεγαλύτερη στιγμή. Η μεγαλύτερη πρόκληση. Παίρνει σάρκα και οστά. 2 στις 2. Θα βάλουμε 100 στους Αμερικανούς. Δεν γίνονται αυτά. Έχουμε κερδίσει. 99-93. Λεμπρόν, ναι, ωραίο κάρφωμα. Για 2 μετράει όμως. Στον αρχικό το φάουλ από τον Τζο Τζόνσον. Είναι που λένε θα το φάτε εδώ ή να το τυλίξω να το πάρετε σπίτι το κάρφωμα του Λεμπρόν. 15 δευτερόλεπτα και 6 δέκατα είμαστε στους 4 μπροστά, που σημαίνει ότι με 2 εύστοχες βολές πάμε στη διαφορά 2 τριπώντων. Σιζεύσκι στο βάθος, ναι. Αν μη τι άλλο πανικοβλημένος, τον βλέπεις. Να δούμε τα σενάρια. Μετά τις βολές, ό,τι και αν γίνει, οι Αμερικανοί θα τρέξουν το γήπεδο, όπως άκουσα να λέει ο Σιζεύσκι, να τρέξουν το γήπεδο. Αν είναι σε 6 πόντους, έτσι κι αλλιώς θα πάνε σε τρίποντο. Διαφορετικά ενδεχομένως να ρισκάρουν να πάνε στο drive για δίποντο και μετά να πιέσουν για φάουλ. Την έβαλε! Έτσι. Άρα είναι δεδομένο. 100! Είναι δεδομένο ότι θα τρέξει το γήπεδο και θα πάνε σε τρίποντο. 100. Απίστευτο. 100. 100 Αμερικανούς δεν. Κρατήσαμε και κάβα. Τσιμπήστε για την Αργεντινή την Κυριακή. Κακιούζης στους 14-15 τώρα. Μ' αρέσει πολύ ο τελικός Ελλάδα-Αργεντινή, πάρα πολύ.